Επιστρέψαμε και κοντά μας είναι ο πνευμονολόγος φυματιολόγος από το Mediterranean Hospital of Cyprus, ο κύριος Δόδος Κωνσταντίνος, με τον οποίο θα συζητήσουμε για τη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Καλησπέρα, γιατρέ. Καλώς ορίσατε στην εκπομπή Υγεία και Ομορφιά. Καλώς σας βρήκα. Καλή χρονιά να σας ευχηθώ, με υγεία πάνω απ' όλα. Γιατρέ, θέλω να εξηγήσουμε τον όρο, τι εννοούμε χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Ναι. Ο όρος χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια και σε σύντμηση HAP, όπως λέμε εμείς οι γιατροί, πρόκειται για μια χρόνια νόσο των πνευμόνων, η οποία έχει μια πορεία η οποία είναι σταδιακά προοδευτικά επιδεινούμενη συνήθως. Παθοφυσιολογικά επηρεάζει τους μικρούς αεραγούς του πνεύμονα, δηλαδή τα τελικά και τα αναπνευστικά βροχιόλια, προκαλώντας απόφραξη σε αυτούς τους αεραγούς, η οποία το χαρακτηριστικό της είναι ότι είναι μη αναστρέψιμη. Σε αντίθεση δηλαδή με το άσθμα, όπου εκεί είναι αναστρέψιμη. Τώρα η HAP έχει δύο φαινότυπους, όπως ορίζει και η βιβλιογραφία. Ο πρώτος φαινότυπος είναι αυτός της χρόνιας βροχίτιδας και ο δεύτερος είναι αυτός του εμφυσίματος. Γενικότερα η HAP σαν νόσος έχει ιδιαίτερα αυξημένη θνητότητα και νοσηρότητα σε όλο τον κόσμο και στις δυτικές κοινωνίες αλλά και στις αναπτυσσόμενες κοινωνίες, καθώς θεωρείται ότι σχετίζεται περίπου με 3 εκατομμύρια θανάτους ανά έτος σε όλο τον κόσμο. Γιατρέ, είναι πολύ σημαντικό να μας αναφέρετε τις αιτίες που οφείλεται η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, αλλά και τις λιγότερο συχνές αιτίες. Βέβαια. Σαν κυριότερη αιτία θα μπορούσε να εντοπιστεί το κάπνισμα, η καπνιστική συνήθεια, η οποία βέβαια και σχετίζεται με το 90% των περιπτώσεων της HAP, ιδιαίτερα σε αναπτυγμένες κοινωνίες. Τώρα, άλλα αίτια είναι η ατμοσφαιρική ρήπη, η καύση της βιομάζας, ιδιαίτερα σε αναπτυσσόμενες κοινωνίες, και κάποιες λιγότερο έτσι συχνές αιτίες της HAP θα μπορούσαν να θεωρηθούν βαριές και σοβαρές λοιμώξεις κατά τη διάρκεια της παιδικής ηλικίας, επαγγελματική έκθεση σε σκόνη, σε ατμούς μεγάλων ακραίων θερμοκρασιών, καθώς και σε κάποιες γενετικές καταστάσεις όπως είναι η έλλειψη της α1-αντιτριψίνης. Αυτές βέβαια οι καταστάσεις σχετίζονται με κάποιους ειδικούς φαινότυπους της HAP και κάποιες ειδικές καταστάσεις HAP, που δεν είναι τόσο συχνές. Πολύ ωραία. Γιατρέ, ποιοι είναι οι παράγοντες που επηρεάζουν το προσδόκιμο ζωής? Ναι. Πρώτος και κύριος παράγοντας αποτελεί το στάδιο, η βαρύτητα δηλαδή της HAP, διότι η HAP δεν είναι σε όλους τους ασθενείς ίδια. Χωρίζουμε σε διάφορα στάδια βαρύτητας, τους οποίους θα αναλύσουμε στη συνέχεια. Ο επόμενος πολύ σημαντικός παράγοντας είναι η ύπαρξη ή όχι παροξύνσεων και ο αριθμός των παροξύνσεων, τον οποίο βιώνει ο κάθε ασθενής στη διάρκεια ενός έτους. Τι εννοείται με αυτόν τον όρο? Η παρόξυνση θεωρείται οποιαδήποτε κατάσταση σε έναν ασθενή, οποιαδήποτε κατάσταση προκαλεί έξαρση του νοσήματος της HAP και μπορεί να οφείλεται είτε σε κάποια λοιμώδη παρόξυνση, δηλαδή σε κάποια λίμωξη του αναπνευστικού, σε μια πνευμονία όπως θα το έλεγε απλά ο κόσμος, είτε ακόμα και σε περιβαλλοντικές συνθήκες όπως η έκθεση σε σκόνη, η έκθεση σε κρύο αέρα, σε ζεστό αέρα. Δηλαδή υπάρχουν κάποιες καταστάσεις που μπορούν να προκαλέσουν παρόξυνση της HAP που δεν είναι λοιμώδεις παράγοντες, όπως είναι ας πούμε οι ατμοσφαιρικές συνθήκες. Γιατρέ, είναι σιωπηλή νόσος ή προειδοποιεί? Συνήθως η HAP στα πρώτα της στάδια είναι σιωπηλή νόσος και δεν προειδοποιεί. Γι' αυτό το λόγο και πολλές φορές συναντάμε ασθενείς οι οποίοι είναι χαμηλότερων ηλικιών, έχουν HAP και δεν το γνωρίζουν. Και φτάνει ένα σημείο στο οποίο ουσιαστικά είναι η σταγόνα που ξεχυλίζει το ποτήρι και αρχίζουν από τότε και μετά τα συμπτώματα. Πολύ ωραία. Έτσι, πριν περάσουμε όμως τα συμπτώματα, είναι πολύ σημαντικό να δούμε τα στάδια που εξελίσσεται η νόσος. Ναι. Η GOLD, που είναι ο παγκόσμιος οργανισμός ο οποίος ασχολείται με την HAP, χωρίζει την HAP σε 4 διαφορετικά στάδια. Είναι από GOLD 1 μέχρι και GOLD 4. Εδώ έχουμε μια εικόνα στην οποία ουσιαστικά περιγράφεται αυτό που είπα προηγουμένως. Αρχικά περιγράφονται τα αίτια τα οποία οδηγούν στη HAP και από κάτω περιγράφονται τα στάδια της HAP. Τα στάδια της HAP χωρίζονται ανάλογα με κάποιες πυριομετρικές παραμέτρους, όπως είναι ο βίος εκπνεόμενος όγκος του πρώτου δευτερολέπτου, το FEV1 το λεγόμενο, και ανάλογα με το πόσο της 100 του προβλεπόμενου είναι αυτό, ορίζουμε 4 στάδια. Πάνω από 80, από 50 μέχρι 80, από 50 μέχρι 30 και από 30 και κάτω. Είναι από ελαφριά HAP μέχρι πολύ βαριά HAP. Γιατρέ, να δούμε όμως και τα συμπτώματα. Ποια είναι τα συμπτώματα που θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας? Βέβαια. Και αν διαφέρουν σε κάθε στάδιο.
Μάλιστα. Θα μπορούσε κάποιος να πει ότι το προεξάρχον σύμπτωμα της ΧΑΠ είναι ο βήχας, ο οποίος είναι παραγωγικός και χρόνιος και έχει κάποια χαρακτηριστικά, δηλαδή είναι πιο έντονος κατά τη διάρκεια των πρωινών ωρών συνήθως. Δεύτερο σύμπτωμα είναι η δύσπνοια. Η δύσπνοια είναι αυτή η οποία κυρίως θα κάνει τον ασθενή να ανησυχήσει και να πάει στο γιατρό, να αναζητήσει δηλαδή βοήθεια από τον γιατρό. Και η δύσπνοια εννοείται σε τακτά χρονικά διαστήματα. Δύσπνοια ακόμα και στην ηρεμία. Αλλά συνήθως ξεκινάει δύσπνοια προσπαθίας, δηλαδή δύσπνοια όταν ο άνθρωπος ανεβαίνει σκαλιά, όταν ανεβαίνει μια ανηφόρα, όταν περπατάει. Και καθώς εξελίσσεται η νόσος, μπορεί να εξελιχθεί ακόμα και σε δύσπνοια ηρεμίας, δηλαδή να κάθεται ας πούμε, στον καναπέ και να νιώθει δύσπνοια ο άνθρωπος. Τότε μιλάμε για αναπνευστική ανεπάρκεια, δηλαδή για ανεπάρκεια των πνευμόνων ουσιαστικά να παρέχουν την απαιτούμενη οξυγόνωση χωρίς την πρόσθετη παροχή οξυγόνου, όπως κάνουμε στις περιπτώσεις βαριάς ΧΑΠ και αναπνευστικής ανεπάρκειας. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι τα συμπτώματα της ΧΑΠ, καθώς προχωράνε τα στάδια της ΧΑΠ, επικρατεί κυρίως η δύσπνοια και όχι τόσο πολύ ο βήχας. Έχουν όμως αυτά τα άτομα περισσότερη πιθανότητα να νοσήσουμε λοιμώξεις? Ναι, ένα βασικό χαρακτηριστικό της ΧΑΠ είναι ότι ουσιαστικά ανεπαρκούν οι μηχανισμοί άμυνας που έχει ο κανονικός πνεύμονας για να μας προστατεύουν από λοιμώξεις. Αυτός ο χρόνιος κύκλος λοιμώξεων και παροξήσεων οδηγεί σε βλάβες του βελονοκροστού επιθυλίου των βρόχων μας, ουσιαστικά δηλαδή κάποιων κυτάρων που υπαλήφουν τους βρόχους από την ιστορική τους επιφάνεια, που σε άλλη περίπτωση προστατεύουν τον άνθρωπο από λοιμώξεις. Στους χαπίτες αυτοί οι μηχανισμοί είναι επηρεασμένοι, δεν λειτουργούν σωστά, με αποτέλεσμα ο άνθρωπος να γίνεται πολύ πιο επιρρεπής σε τέτοιες καταστάσεις. Αλλά και γενικότερα η ΧΑΠ όντας μια νόσος που επηρεάζει πολλά συστήματα, έχει τη δυνατότητα και με άλλους τρόπους να επηρεάσει την άμυνα απέναντι σε λοιμώξεις. Γιατρέ, πού μπορεί τώρα να οδηγήσει η ΧΑΠ, η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, και πώς θα καταλάβουμε, πώς θα κατανοήσουμε την σοβαρότητα αλλά και την επικινδυνότητα των συμπτωμάτων? Μάλιστα. Η ΧΑΠ, το end point της ΧΑΠ θα μπορούσε κανείς να πει πως είναι η αναπνευστική ανεπάρκεια. Είτε η αναπνευστική ανεπάρκεια είναι του τύπου της υποξαιμίας, δηλαδή της αναπνευστικής ανεπάρκειας τύπου 1, είτε της υπερκαπνίας, δηλαδή της αναπνευστικής ανεπάρκειας τύπου 2. Τώρα, δεδομένου ότι οι πνεύμονες και η καρδιά αποτελούν ένα σύστημα που το ένα επηρεάζει το άλλο, ένα άλλο end point της ΧΑΠ θα μπορούσε να είναι και η καρδιακή ανεπάρκεια. Είτε είναι η δεξιά καρδιακή ανεπάρκεια, είτε η καρδιακή ανεπάρκεια και της αριστερής κοιλίας, είτε ακόμα και η πνευμονική υπέρταση που εμφανίζεται σε χαπίτες ασθενείς. Επίσης, όπως είπαμε και προηγουμένως, η ΧΑΠ προδιαθέτει σε πολύ συχνές λοιμώξεις και πολύ συχνές παροξύνσεις του αναπνευστικού συστήματος. Άρα θα μπορούσαμε να πούμε πως αυτό το οποίο αυτό το οποίο θα πρέπει να προσέξει ένας ασθενής ο οποίος έχει ΧΑΠ είναι ουσιαστικά να θωρακίζει τον οργανισμό του με όλους τους δυνατούς τρόπους από οποιαδήποτε λοίμωξη θα μπορούσε να προστατευτεί. Πολύ ωραία, γιατρέ, τα λέτε και είναι και πάρα πολύ σημαντικά όλα αυτά. Πρέπει όμως να κατανοήσουμε, πρέπει να καταλάβουμε, και από ό,τι καταλαβαίνω κι εγώ, πόσο σημαντική είναι η έγκαιρη διάγνωση. Βλέποντας αυτά τα συμπτώματα, δεν πρέπει να αγνοήσουμε το καμπανάκι που χτυπάει. Πόσο σημαντική είναι η έγκαιρη διάγνωση και σε ποιο γιατρό θα πρέπει να απευθυνθεί κάποιος άμεσα? Η έγκαιρη διάγνωση είναι ίσως το πιο σημαντικό πράγμα το οποίο θα μπορούσε να κάνει ένας ασθενής ο οποίος έχει την υποψία ότι έχει ΧΑΠ. Διότι με τις θεραπείες τις οποίες ακολουθούμε πλέον και με τις αγωγές που δίνουμε στους ασθενείς μας, έχουμε την ικανότητα να περιορίσουμε, αν όχι να ανακόψουμε την εξέλιξη της ΧΑΠ, της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας. Οι γιατροί οι οποίοι είναι πιο εξειδικευμένοι στο να αντιμετωπίσουν τη ΧΑΠ και να διαχειριστούν έναν ασθενή ο οποίος έχει ΧΑΠ, είναι οι πνευμονολόγοι. Άρα, πώς γίνεται τώρα η εξέταση, πώς γίνεται η διάγνωση, ποιες εξετάσεις ακολουθούν μέχρι να επιβεβαιωθεί και από εκεί και πέρα τι ακολουθεί? Ναι. Το gold standard για τη διάγνωση της ΧΑΠ είναι η σπυρομέτρηση. Η σπυρομέτρηση η οποία γίνεται μετά την βροχοδιαστολή. Ουσιαστικά είναι μια πολύ απλή εξέταση η οποία γίνεται στο εξωτερικό ιατρείο της πνευμονολογίας. Διαρκεί πολύ λίγα λεπτά.
δίνει μια άμεση απάντηση στο γιατρό και μια άμεση απάντηση και στον ασθενή. Πρόκειται για κάποιες συγκεκριμένες παραμέτρους, τις οποίες κοιτάμε εμείς οι πνευμονολόγοι, όπως είναι ο δείκτης Τιφενό και ο δείκτης Φεβένα. Με βάση αυτές τις μετρήσεις μπορούμε να κρίνουμε αν ο ασθενής μας έχει HAP, ποιο στάδιο HAP έχει, και να συστήσουμε και την αντίστοιχη θεραπεία για τον κάθε ασθενή και την κάθε αγωγή. Και την κατάλληλη αγωγή. Ποια είναι η φυσιολογική μέτρηση του όγκου και του αέρα, να το πω, από τους πνεύμονες? Ναι, ο δείκτης Τιφενό, για να πούμε ότι είναι θετικός για κάποιον ασθενή που έχει HAP, πρέπει να είναι κάτω από 70%. Έχοντας σαν δεδομένο αυτό, στη συνέχεια κοιτάμε και τον δείκτη Φεβένα, όπου εκεί το χρησιμοποιούμε για να κρίνουμε τη βαρύτητα της HAP. Εφόσον, γιατρέ, γίνει η διάγνωση και θα πρέπει να περάσετε τώρα στην θεραπεία. Ποια είναι η θεραπεία που ακολουθείτε και τι περιλαμβάνει εδώ και η φαρμακευτική αγωγή? Ναι, ακρογωνιαίος λίθος, ας πούμε, της θεραπείας και της αγωγής που χρησιμοποιούμε για τους ασθενείς με χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια είναι τα εισπνεώμενα φάρμακα. Τα εισπνεώμενα φάρμακα περιέχουν μέσα διάφορες ουσίες. Ας πούμε, η πρώτη και κυριαρχή ουσία είναι οι βραδαίως δρόντες β' και οι βραδαίως δρόντες φάρμακα αντιμουσκαρινικών υποδοχών. Ταυτόχρονα, μαζί με αυτά, χρησιμοποιούμε και άλλα εισπνεώμενα, τα οποία είναι τα εισπνεώμενα κορτικοστεροειδή. Αυτά συνήθως είναι σε συσκευές που με μια εισπνοή περιέχονται όλα αυτά μαζί μέσα, και τα τρία αυτά είδη φαρμάκων. Άρα όλες οι ουσίες βρίσκονται σε μια συσκευή. Οπότε στην περίπτωση που γίνει η αξιολόγηση του ασθενούς και βρούμε την κατάλληλη θεραπεία, η διαχείριση και η αγωγή η οποία θα λαμβάνει ο ασθενής θα είναι πάρα πολύ εύκολη να τη λάβει μέσα στην ημέρα του και δεν θα του επηρεάσει καθόλου την καθημερινότητά του. Θα του τρώει ουσιαστικά την ημέρα 10 δευτερόλεπτα για να κάνει την απαιτούμενη θεραπεία για το νόσημα. Τώρα, υπάρχουν και κάποιες άλλες ουσίες οι οποίες χρησιμοποιούμε, αλλά τις χρησιμοποιούμε κυρίως σε καταστάσεις παρόξυνσης HAP, που ο ασθενής τότε ίσως χρειαστεί και νοσηλεία και σε νοσοκομείο, όπως είναι τα κορτικοστεροειδεία που τα δίνουμε από το στόμα, κορτιζόνη δηλαδή, αντιβιωτικά φάρμακα, και κάποιες άλλες ουσίες οι οποίες λέγονται μεθυλξανθίνες, όπως είναι οι αμινοφιλίνες κτλ., που χρησιμοποιούνται σε ειδικές περιπτώσεις και σε ειδικές καταστάσεις. Τώρα, τα τελευταία χρόνια έχουν αναπτυχθεί και κάποιοι καινούργιοι παράγοντες για κάποιες ειδικές περιπτώσεις HAP, καθώς και κάποιες ειδικές χειρουργικές τεχνικές, οι οποίες αφορούν κυρίως την αντιμετώπιση του εμφυσίματος και όχι τόσο πολύ της κοινής HAP. Άρα, γιατρέ, για να καταλάβουμε καλύτερα, πού στοχεύει η θεραπεία και τι είναι αυτό που θα περιμένει ένας ασθενής ακολουθώντας τις οδηγίες σας και την παρακολούθησή σας? Η θεραπεία κυρίως στοχεύει στο να ανακόψει την εξέλιξη του νοσήματος. Αυτό το κάνει με δύο τρόπους. Πρώτον, με το να προλαμβάνει κάποιες παροξύσεις, οι οποίες πιθανόν να έχει ο ασθενής άμα δεν έπαιρνε τη θεραπεία του. Και δεύτερον, βελτιώνοντας σπυρομετρικούς δείκτες, που μεταφράζεται βέβαια αυτή η βελτίωση και στην ποιότητα ζωής του ασθενούς. Δηλαδή την καθημερινή αίσθηση της δύσπνοιας που νιώθει, τον βήχα. Και γενικότερα βελτιώνει την ποιότητα ζωής του ασθενούς και μειώνει πάρα πολύ την νοσηρότητα και τη θνητότητα που σχετίζεται με τη HAP, η θεραπεία. Μπορεί να αποκατασταθεί ο πνεύμονας? Κοιτάξτε, ο πνεύμονας, άμα καταστραφεί, δεν μπορεί να αποκατασταθεί, δεν μπορεί να ξαναεπιστρέψουμε δεν έχει αναγεννητική ικανότητα ο πνεύμονας, με την έννοια της αναγεννητικής ικανότητας. Αλλά παρόλα αυτά, με την αγωγή την οποία που χρησιμοποιούμε, ταυτόχρονα με αλλαγή στον τρόπο ζωής, όπως διακοπή καπνίσματος, υγιεινή διατροφή, άσκηση, αναπνευστική ψυχοθεραπεία, θα βοηθιέται πάρα πολύ ο ασθενής μας. Αποκτάει μια ποιότητα ζωής πολύ καλή, που θα προσεγγίζει την ποιότητα ζωής του πριν αποκτήσει τη HAP. Γιατί θα πρέπει να διακοπεί άμεσα το κάπνισμα όταν ξεκινήσει η θεραπεία, γιατρέ? Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα το οποίο πρέπει να κάνει ο ασθενής που διαγνώστηκε με HAP. Διότι είναι ουσιαστικά το αίτιο το οποίο προκάλεσε την HAP, το κάπνισμα, και είναι αυτό το οποίο πρέπει οπωσδήποτε να διακοπεί, διότι έτσι με αυτόν τον τρόπο θα ανακόψουμε την περαιτέρω καταστροφή των πνευμόνων που προκαλεί το κάπνισμα. Συμπληρώματα διατροφής μπορεί να περιορίσουν τα συμπτώματα? Τα συμπτώματα της HAP από συμπληρώματα διατροφής δεν νομίζω ότι μπορούν να επηρεαστούν. Παρ' όλα αυτά, τα συμπληρώματα διατροφής σίγουρα μπορούν να βελτιώσουν την ποιότητα ζωής των ασθενών, να βελτιώσουν την καθημερινότητά τους, να βελτιώσουν ίσως και κάποιες άλλες παραμέτρους που επηρεάζει η HAP, όπως είναι για παράδειγμα η μυϊκή αδυναμία και η μυϊκή καταβολή που προκαλεί η HAP, διότι όντως ένα νόσημα που επηρεάζει όλα τα συστήματα, επηρεάζει
και το εριστικό σύστημα, όπως είναι τα οστά και οι μύες μας. Έτσι, κάποια συγκεκριμένα συμπληρώματα διατροφής είναι δυνατόν να βελτιώσουν τον βήχα, να βελτιώσουν τη σωματική δύναμη του ασθενούς, να του δώσουν περισσότερη ικανότητα για άθληση, περισσότερα αποθέματα για άθληση, με αποτέλεσμα έτσι να βελτιωθεί γενικότερα η ζωή του και το γενικότερο επίπεδο διαβίωσής του. Άρα ουσιαστικά βοηθούν τόσο στην τόνωση, τόσο να του δώσουν περισσότερη εφορία για να μπορέσει να κάνει ένα καλύτερο τρόπο ζωής. Σε προληπτικό επίπεδο, οι εμβολιασμοί μπορεί να βοηθήσουν. Βέβαια, και είναι και ένα από τα στοιχεία τα οποία πάντοτε λέμε στους ασθενείς μας όταν διαγνώσκονται με HAP, είτε είναι ελαφρύ σταδίου, είτε είναι πιο βαριού σταδίου, ας πούμε. Έχουν την ικανότητα κάποιοι συγκεκριμένοι εμβολιασμοί, όπως είναι ο εμβολιασμός έναντι του πνευμονιοκόκκου και της γρίπης, να προλαμβάνουν καταστάσεις και λοιμώξεις που θα μπορούσαμε να ξεφύγουμε, ας πούμε, ειδικά όντας ένας ασθενής χαπίτης, ο οποίος είναι επιβαρημένος. Και με αυτόν τον τρόπο έτσι να ξεφύγουμε από καταστάσεις δυσμενείς που μπορούν να επηρεάσουν δυσμενώς και την εξέλιξη της πνευμονικής μας λειτουργίας. Και η επίσκεψη των πνευμονολόγων κάθε πόσο συστήνεται? Σε έναν ασθενή ο οποίος έχει HAP, ιδιαίτερα στην πρώτη περίοδο μετά από τη διάγνωση, καλό θα ήταν ένα δίμηνο, κάθε δίμηνο ας πούμε, να τον δούμε έτσι, μέχρι το πρώτο εξάμηνο της θεραπείας και μετά από εκεί μια φορά στους 6 μήνες με μια σπυρομέτρηση και μια έτσι, αξιολόγηση των συμπτωμάτων του ασθενούς είναι νομίζω απαραίτητη για τη σωστή διαχείριση και παρακολούθηση του ασθενούς με HAP. Γιατρέ, τι είναι αυτό που θα θέλατε να πείτε, και θα πρέπει να γνωρίζουν οι ασθενείς οι οποίοι έχουν διαγνωστεί με αυτή την νόσο, τι θεωρείτε ότι είναι χρήσιμο να γνωρίζουν και να ξέρουν? Πρέπει να ξέρουν γενικότερα ότι όπως όλες οι συνήθειες, έτσι και η καπνιστική συνήθεια, όπως όλες οι κακές συνήθειες, έτσι και η καπνιστική συνήθεια που είναι μια κακή συνήθεια, μπορεί να έχει κάποιες επιδράσεις στον οργανισμό μας, οι οποίες θα είναι χρόνιες, όπως είναι ας πούμε, η χρόνια προσφυγική πνευμονοπάθεια. Παρά το γεγονός ότι μπορούμε να διαγνωστούμε μια τέτοια πνευμονοπάθεια, δεν σημαίνει ότι η ζωή μας έχει τελειώσει. Με τη σωστή αγωγή και με τη σωστή διαχείριση και με τις σωστές αλλαγές στον τρόπο ζωής μας, μπορούμε κάλλιστα να αντιμετωπίσουμε και αυτή την κατάσταση, να έχουμε μια φυσιολογική ζωή και ουσιαστικά να ξεπεράσουμε οποιαδήποτε αναποδιά μας εμφανιστεί και σχετίζεται με την υγεία των πνευμόνων μας, ακόμα και αν είμαστε χαπίτες. Πολύ ωραία. Θέλω τη δικιά σας τοποθέτηση, εάν μπορεί να ανακοπεί η φυσική εξέλιξη της νόσου και να αυξηθεί το προσδόκιμο ζωής και με ποιους τρόπους κλείνουμε με αυτό. Μπορεί να το πετύχουμε? Καταρχήν με τη σωστή αγωγή, με τις αλλαγές στις συνήθειές μας, όπως η διακοπή καπνίσματος, με τη σωστή διατροφή, με τη σωματική άσκηση και με την αυνευστική ψυχοθεραπεία, μπορούμε κάλλιστα να έχουμε μια πολύ καλή ποιότητα ζωής, ακόμα και αν είμαστε χαπίτες. Και το μήνυμά μας προς τον μέσο ασθενή ή προς τον μέσο καπνιστή είναι ότι είναι στο χέρι σου να αλλάξει τη ζωή σου και είναι στο χέρι σου, στο χέρι σου κρατάς την υγεία των πνευμόνων σου και την γενικότερη υγεία του σώματός σου. Πολύ ωραία, γιατρέ. Και με την ευκαιρία που είστε σήμερα εδώ, με την ευκαιρία που φιλοξενείστε και έχουμε κοντά μας και το Mediterranean Hospital of Cyprus, θέλω να αναφερθώ και για τα εγγένεια που έγινα στις 31 Ιανουαρίου εκεί στο νοσοκομείο, στο Mediterranean Hospital, για τη νέα υπερσύγχρονη μονάδα εντατικής θεραπείας με 22 πλήρως εξοπλισμένες κλίνες, σχεδιασμένη βάσει ειδικών διεθνών πρωτοκόλων για τη μείωση των ενδονοσοκομιακών λοιμώξεων. Η μονάδα διαθέτει 6 μονόκλινα δωμάτια με δυνατότητα θετικής και αρνητικής πίεσης, τελευταίας τεχνολογίας, συστήματα παρακολούθησης ζωτικών λειτουργιών, μηχανήματα υποστήριξης ζωής, μηχανήματα για καρδιοαναπνευστική υποστήριξη και μηχανές συνεχούς αιμοκάθαρσης. Παράλληλα, διασφαλίζεται 24ωρη παρουσία εντατικολόγου, ενώ οι ειδικοί ιατροί διαφόρων ειδικοτήτων βρίσκονται σε ενεργή εφημερία σε συνεχή βάση, εξασφαλίζοντας άμεση και ολοκληρωμένη φροντίδα σε κάθε κρίσιμη περίπτωση. Πρόκειται για μια ουσιαστική επένδυση που ενισχύει την ασφάλεια και την ποιότητα περίθαλψης των συμπολιτών μας. Αυτά από το Mediterranean Hospital και είναι κάτι πολύ αξιόλογο, είναι κάτι πολύ σημαντικό για την υγεία. Γιατρέ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν απόψε μαζί μας στην εκπομπή Υγεία και Ομορφιά. Να είστε καλά, να συνεχίσετε να κάνετε αυτό που αγαπάτε με τόση αφοσίωση και εύχομαι όλα αυτά τα προβλήματα σιγά σιγά να φεύγουν από την καθημερινότητα και από μπροστά μας. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστώ πολύ επίσης.